Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι διαφορετικό στο οποίο θα κάνουμε unboxing τα παπούτσια του Λούκα Ντόντσιτς. Είναι ένα παπούτσι το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου, δεν σας λέω παραπάνω, πάμε στο παπούτσι. Για αρχή εδώ πέρα βλέπουμε την υπογραφή που λέει Λούκα, το σήμα του Λούκα Ντόντσιτς και να το ανοίγουμε βλέπουμε το νούμερο 77 και στο πάνω μέρος του κουτιού μια πηξίδα. Επίσης ξέχασα να πω ότι όλα τα Jordan παπούτσια συνοδεύονται με αυτό εδώ πέρα το πάρα πολύ όμορφο αυτοκολλητάκι. Πάμε λοιπόν στο παπούτσι. Το παπούτσι είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, για αρχή έχει μαύρα πλακουτσωτά κορδόνια. Έχει πορτοκαλοκόκκινες λεπτομέρειες, έχει φανταστικό πάτο, πάρα πολύ άνετος, ο οποίος είναι Air Zoom. Από κάτω το παπούτσι είναι έτσι, έχει το σήμα του Λούκα, την πηξίδα που έδειξαμε και πάνω, το Air Zoom. Το πάνω μέρος έχει εδώ το σήμα του και εδώ πέρα πάνω έχει λούστρο, όπως και εδώ έχει λούστρο. Από εδώ πέρα από πίσω έχει κάποια αστεράκια, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Μετά έχει μαύρες εδώ λεπτομέρειες. Εδώ λέει Κάσλον. Από αυτή την πλευρά του παπουτσιού έχει το 77 εδώ. Εδώ πέρα είναι μαύρο, εδώ έχει μια μαύρη λεπτομέρεια, έχει κάτι σαν γραμμές. Το παπούτσι αυτό εδώ ήταν, σας το προτείνω πάρα πολύ να το πάρετε γιατί είναι το καλύτερο παπούτσι, δίνει πολύ καλά στα πόδια και είναι από τα καλύτερα μπασκετικά τα οποία υπάρχουν στην αγορά.